Λοιπόν, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος σήμερα. Έχω τη χαρά, την τιμή να φιλοξενώ στην εκπομπή, σε αυτή τη βόλτα που κάνουμε με τα αυτοκίνητα, τον Δήμαρχο Άργους Μυκηνών, τον κύριο Δημήτρη Καμπόσο. Είναι εξαιρετική τιμή που μου κάνετε. Θα ήθελα από την αρχή να ξεκινήσουμε να μιλάμε λίγο στον ελληνικό, για να είμαστε έτσι λίγο και στο κλίμα της εκπομπής που είναι λίγο πιο εύφορο, πιο χαλαρό. Δεν ξέρω αν έχεις αντίρρηση, Δήμαρχε, σε αυτό. Όχι, αντίρρηση δεν έχω. Ωραία. Και εντάξει, μια χαρά είναι τα πράγματα. Και να μιλάμε και στον ελληνικό, Γιάννη, γιατί γνωριζόμαστε χρόνια. Σίγουρα. Και σίγουρα. θεωρώ ότι ο ελληνικός της προσέγγισης και δεν έχει να κάνει με το σεβασμό, έχει να κάνει με το. Εντάξει, okay. Καταρχήν, σε τι φάση είσαι, σε ευχαριστώ για τον χρόνο σου, γιατί ξέρω ότι τρέχεις. Είμαστε τώρα περίπου 10 μέρες πριν τις εκλογές. Εντάξει, αντιλαμβάνομαι τα τρεξίματα που υπάρχουν. Βρήκες όμως λίγο χρόνο, έτσι λίγο να χαλαρώσεις μαζί μας, ναι. Εδώ πέρα. Σε τι φάση βρίσκεται η αλλαγή πορείας? Κοίταξε, νομίζω ότι ο κόσμος, όχι νομίζω, είμαι πεπισμένος πια με αυτά που βλέπω και με αυτά που διαβάζω, ότι ο κόσμος έχει καταλάβει το τι ακριβώς έχουμε κάνει όλα αυτά τα χρόνια. Έχει δει τι έχουμε σχεδιάσει να κάνουμε αυτά τα χρόνια που έρχονται και νομίζω ότι δεν θέλει κανένα πειραματισμό και δεν θέλει καμία τέτοια εκμετάλλευση της ψήφου του και της εμπιστοσύνης του από ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν κάνει καμία πρόταση, δεν έχουν πει τίποτα, απλά έχουν ένα σλόγγαν να φύγει ο Καμπόσος. Εγώ να φύγω, αλλά η ιδιότητά μου ως δημάρχου πάβοντας δεν πάβει όμως να υφίσταται η ιδιότητά μου ως δημότης αυτού του τόπου. Σίγουρα. Που σημαίνει ότι βλέποντας να μαραζώνει πάλι ο τόπος μου μετά από όλα αυτά τα οποία έχουμε πετύχει, και δεν είναι λίγα έτσι. Έτσι έλεγαν κάποτε ότι αν ο Καμπόσος κάνει την ανάπλαση, δεν χρειάζεται να ξανακατέβει σε εκλογές. Ναι. Αν ο Καμπόσος κάνει το κολυμβητήριο, δεν χρειάζεται να κατέβει σε εκλογές. Ναι, ο Καμπόσος τα έκανε αυτά όμως. Ο Καμπόσος τα έκανε αυτά όλα. Με την ξανακατεβαίνει στις εκλογές. Ξανακατεβαίνει στις εκλογές για να ολοκληρώσουμε αυτά τα οποία ξεκινήσαμε να κάνουμε και σε καμία περίπτωση οι εκλογές δεν είναι σύγκρουση για μένα. Οι εκλογές είναι σύγκριση. Οι άνθρωποι οι οποίοι είναι ανθυποψήφιοι μου έχουν δείξει δείγματα γραφής, ο κόσμος θα αξιολογήσει και από εκεί και πέρα θα προγραμματίσει τα επόμενα χρόνια του. Η δημοκρατία, Γιάννη, δεν είναι ούτε μπραντεφέρ, ούτε πόλεμος, ούτε ξυφομαχίες, ούτε σκοποβολή. Είναι αυτό ακριβώς που λες. Είναι σύγκριση. Είναι σύγκριση, ο κόσμος θα κρίνει, θα πει ότι αυτός έχει κάνει 10 πράγματα, ρε παιδί μου, αφήστε τον να τελειώσει το έργο του και να τον κρίνουμε εξ ολοκλήρου. Είπαμε να μπούμε στο κομμάτι του τουρισμού, να πάρει από τη βαριά βιομηχανία της Ελλάδας που είναι ο τουρισμός και αυτή η πόλη, η αρχαιότερη πόλη της Ευρώπης, η συνεχώς κατοικούμενη, αυτά τα λέγανε χρόνια, τα άκουγα. Ναι. Όμως δεν αγγίξαμε από τον τουρισμό ούτε μισό ευρώ και σε παλιότερους χρόνους ούτε μισή δραχμή. Δεν μπορέσαμε να εκμεταλλευτούμε και πράγματα που έχουμε γύρω μας και που ανεβάζουν το Άργος τουλάχιστον τουριστικά. Ναι. Θέλω να μείνω όμως σε αυτό που είπες πριν, μιας και αναφέρθηκες σε ανθυποψήφιους. Είναι η πρώτη φορά που βλέπουμε καταρχήν τόσους πολλούς δημοτικούς συμβούλους υποψηφίους. Έτσι, πρώτη φορά νομίζω, αν θυμάμαι καλά, σίγουρα εσύ έχεις κάνει τις περισσότερες εκλογές. Όχι. Δεν έχει ξαναγίνει. Είναι περίπου 1000 άτομα στο Δήμο Άργους Μυκηνών. Πώς είναι? 1040. 1040. Ναι. Αυτό πώς το εκλαμβάνεις εσύ? Δηλαδή, μετράμε τη δύναμη των ψηφοδελτίων, μετράμε ποιος έχει τον περισσότερο κόσμο, μετράμε ποιος έχει τον πιο άξιο κόσμο. Κοίταξε, αυτό έχει δύο αναγνώσεις. Η μία είναι ότι έχουμε περισσότερους ανθρώπους να συμμετέχουν στα κοινά. Δηλαδή η δική μας η παράταξη έχει 350 άτομα. Μάλιστα. Και οι άλλες 4 παρατάξεις συμπληρώνουν μέχρι τους 1040. Τους υπόλοιπους, ναι. Αυτό το πράγμα λέει ότι αυτοί 350 περίπου άνθρωποι που ασχολούνται με αυτό το πράγμα είναι άνθρωποι οι οποίοι θεωρούν τους εαυτούς τους, έτσι θέλω να πιστεύω εγώ, ενεργούς. Όταν έχουμε λοιπόν ενεργούς πολίτες, σημαίνει ότι ο τόπος θα πάει ακόμα πιο μπροστά. Νίκη της δημοκρατίας είναι αυτό. Ακριβώς. Και κάτι ακόμα που έτσι το βλέπω εγώ, δεν ξέρω τώρα αν είναι έτσι, αλλά το παρακολουθώ. Κοίταξε, εγώ έχω δηλώσει, και ας το ακούσει ο κόσμος αυτό, ότι είναι η τελευταία μου θητεία. Δέχομαι πάρα πολύ στρες και πάρα πολλές πιέσεις
όταν είσαι πάνω κατά πάνω. Άμα είσαι τεμπέλης και τα έχεις γραμμένα, λογικό. παθαίνεις τίποτα. Αν όμως είσαι τελειομανής και θέλεις να κάνεις πράγματα, εμείς έχουμε αυτή τη στιγμή μπει στους 10 δήμους στην Ελλάδα, στους 10 πρώτους δήμους στην Ελλάδα, σε απορρόφηση κονδύλιων από προγράμματα εγχώρια και ευρωπαϊκά. Αυτό τι σημαίνει με άλλα λόγια? Σημαίνει ότι μπήκαμε να πάρουμε χρήματα για να κάνουμε έργα, τα οποία έργα επιστρέφουν στον κόσμο. Τώρα αυτή τη στιγμή λοιπόν φτιάχνουμε το Δημαρχείο. Αυτό δεν είναι κάτι που θα γίνει για λίγο καιρό και μετά θα φύγει. Θα μείνει εκεί 200 χρόνια θα μείνει εκεί. 300 δεν ξέρω πώς θα μείνει. Όσο υπάρχει ιστορία αυτού του τόπου θα μείνει εκεί. Άλλωστε αυτό το Δημαρχείο, το παλιό Δημαρχείο που ήμασταν και δεν χωρούσαμε όταν έγινε ο μεγάλος Δήμος, οι υπαλλήλοι δεν μπορούσαν να κάθονται 5-5 στο γραφείο. Όχι, δεν γίνεται. Γι' αυτό και μεταφέρθηκε σε. Μεταφερθήκαμε εκεί που μεταφερθήκαμε, αλλά πρέπει να γυρίσουμε. Κυνηγήσαμε πρόγραμμα, μπήκαμε στο πρόγραμμα και ξεκινήσαμε να κάνουμε αυτό που κάναμε. Τι θέλω να πω λοιπόν τώρα από εδώ και πέρα? Υπάρχουν το παλιό Δημαρχείο που φτιάχνουν πίσω το καινούριο. Υπάρχει το εργοστάσιο αφαλάτωσης, αντίστροφης όσμωσης λέγεται, αλλά να καταλάβει ο κόσμος, είναι αφαλάτωσης, που χρησιμοποιώντας το νερό του αναβάλου μπαίνουμε σε μια διαδικασία να κάνουμε καλύτερο, να έχουμε επάρκεια νερού για τον τόπο μας. Ναι. Η αφαλάτωση, για να καταλάβει ο κόσμος, είναι αυτό το πράγμα που μας δίνει το νερό, το αναμεμειγμένο με το θαλασσινό, και εμείς το ραφινάρουμε, το καθαρίζουμε μέσα σε αυτά τα μηχανήματα. Είχαμε 4 μονάδες, μας έδιναν περίπου 5.500, εκεί περίπου, άλλοτε λιγότερο, άλλοτε λίγο περισσότερο, κυβικά τη μέρα. Και τώρα βάζουμε πάλι 4 μονάδες για να μας δώσουν γύρω στις 11.000 κυβικά τη μέρα. Προσέξτε, η κατανάλωση που έχει ο Δήμος Άργους Μυκηνών, που ιδρεύεται από τη Λέρνη, από τα νερά της Λέρνης, είναι 15.000 κυβικά τη μέρα. Όταν λοιπόν εμείς μπορούμε να έχουμε τα 2 τρίτα και παραπάνω από το νερό εκείνο, σημαίνει ότι έχουμε επάρκεια πάρα πολύ μεγάλη, με αποτέλεσμα ποτέ να μην διψάσει ο τόπος μας. Εδώ τώρα πηγαίνουμε σε ένα δρόμο. Αυτό ήθελα να σου πω. Περνάμε αυτή τη στιγμή τώρα στους καινούριους ασφαλτοστρωμένους δρόμους. Εγκρίθηκε το πρόγραμμα της αγροτικής αστικής οδοποιίας. Ναι. Βλέπω είναι μια χαρά εξαιρετική, έτσι. Είναι δρόμοι που έπρεπε να έχουν γίνει. Δεν υπήρχαν χρήματα. Από όταν λοιπόν πήραμε την αγροτική οδοποιία, εδώ κάτω έγιναν όλα πάρα πολύ όμορφα και πάρα πολύ ωραία. Δεν έχω ξαναπεράσει. Αυτό πάει. Θα πάμε δεξιά εδώ. Πάει μέχρι. Κατεβαίνει όλος ο νότιος περιφερειακός, και είναι και άλλοι 2 δρόμοι που περιμένουν τώρα να γίνουν και θα γίνουν, γιατί είναι προγραμματισμένοι, είναι στις μελέτες. Εδώ βλέπετε τώρα αυτό το δεδαλώδες κομμάτι. Παλιά ήταν χώμα, λάσπη. Μα δεν είχα ξαναπεράσει. Δεν μπορούσαν να πάνε στις καλλιέργειές τους. Αεροδρόμιο είναι. Όχι, είναι πραγματικά εξαιρετικός ο δρόμος. δρόμος. Και όχι μόνο αυτό, είναι και δρόμος περιπάτου. Μπορούν δηλαδή να πάρουν τα ποδήλατά τους, που είναι εσωτερικά του δρόμου της Νέας Κίου Άργους, για να μπορούν να κατέβουν μέχρι κάτω και να ξανανεύουν πάλι επάνω. Μπράβο. Να σου κάνω μια ερώτηση που θέλω. Ακούμε συχνά ακριβά δημοτικά τέλη. Ο Καμπόσος θα μειώσει τα δημοτικά τέλη. Ο Καμπόσος δεν τα μείωσε τα δημοτικά τέλη. Θέλω στον κόσμο που δεν ξέρει και ακριβώς τι σημαίνει δημοτικά τέλη, ναι, τα οποία τα συναντούμε και στους λογαριασμούς της ΔΕΗ, τα συναντούμε παντού. Πώς ακριβώς αυτά καθορίζονται και τι κινήσεις έχουν γίνει από τη Δημοτική Αρχή? Για όντως, υποθέτω, θέλουμε να μειωθούν τα δημοτικά τέλη. Σωστά. Έτσι, όλος ο κόσμος το θέλει. Λοιπόν, εάν ήταν τώρα ελληνική ταινία
και ήταν τώρα ο Ζήκος πάλι, θα έλεγε ποιος είναι αυτός ο Νίκας. Εγώ δεν ξέρω κανένα Νίκα. Εγώ θα έλεγα ο Δήμος και ο Τέλης είναι τα δημοτικά τέλη. Ο Δήμος και... Λοιπόν, γιατί τώρα πλέον έχει γυρίσει στο καλαμπούρι η ιστορία. Ναι. Έχει γυρίσει στο καλαμπούρι, ναι. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση. Το έχω πει 1.000.000 φορές. Δηλαδή ο κόσμος όχι μόνο το έχει καταλάβει, το έχει εμπεδώσει. Υπάρχουν όμως κάποιοι οι οποίοι θέλουν να μην καταλαβαίνουν. Μάλιστα. Προσποιούνται ότι δεν καταλαβαίνουν. Πάμε λοιπόν τώρα να τους δούμε αυτούς. Και τι είναι τα δημοτικά τέλη. Ο Δήμος έχει την τεχνική του υπηρεσία, που είναι πολιτική, μηχανική κλπ. Ασχολούνται με τα έργα. Έχει την οικονομική υπηρεσία, έχει και τη διοικητική υπηρεσία. Η οικονομική υπηρεσία είναι επιφορτισμένη με το τι χρήματα θα μαζέψουμε για να πληρώσουμε τις υποχρεώσεις μας. Έρχεται λοιπόν και σου λέει ο Δήμος και ο Τέλης Ο Δήμος και ο Τέλης. τα δημοτικά τέλη, ναι, τα δημοτικά τέλη είναι για τα σκουπίδια με ό,τι έχει σχέση. Να τώρα ορίστε, περνάμε από την χοντρική αγορά υποτίθεται του Άργους, που πλέον έχει έρθει και έχει γίνει το αμαξοστάσιό μας, και βλέπετε τα καινούργια απορριμματοφόρα, τα οποία οργώνουν 1000 τετραγωνικά χιλιόμετρα Δήμο για να μαζεύουν τα σκουπίδια. Από άκρη σ' άκρη. Στην Καλιθέα, στη Νέα Σμύρνη, στο Παλιό Φάληρο, στη Δάφνη, στη Γλυφάδα υπάρχουν αυτές οι χιλιομετρικές αποστάσεις? Όχι, καλά, είναι πάρα πολύ μικρή η Δήμη. Είναι πολύ μικρή η Δήμη, 3-4 τετραγωνικά χιλιόμετρα, 5 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Και όπως έχουμε εμείς ένα χωριό στο οποίο έχουμε 40 ή 50 κάδους, αυτή σε μια πολυκατοικία μεγάλη που είναι το ίδιο πλήθος ανθρώπων όπως είναι σε ένα μικρό χωριό, από κάτω είναι 2 κάδοι. Μάλιστα. Περνάει το φορτηγό, τα φόρτωσε, έφυγε. Εμείς λοιπόν πρέπει να πληρώνουμε και για την βλάβη των αυτοκινήτων, πρέπει να πληρώνουμε και τα καύσιμα των αυτοκινήτων. Και τα καύσιμα. Πρέπει να πληρώνουμε και τους ανθρώπους που εργάζονται. Πρέπει να πληρώνουμε και την εταιρεία η οποία κάνει τη διαχείριση των απορριμμάτων. Πρέπει μετά από την άλλη μεριά ο νυχτερινός φωτισμός. Έχει καεί η λάμπα έξω από το σπίτι μου και δεν αισθάνομαι ασφάλεια. Σας παρακαλώ πάρα πολύ να μην μείνω και απόψε το βράδυ χωρίς φως. Το είχατε ακούσει αυτό? Ποτέ. Δεν ήρθε κανένας να σας πει ότι μείναμε χωρίς φως? Όχι. Όμως χωρίς ασφάλεια, ανασφάλεια δημιουργείται όταν όντως δεν υπάρχει φως. Άρα λοιπόν αυτό το φως που το βράδυ καίει, ποιος το πληρώνει? Ο Δημότης. Έρχεται λοιπόν η οικονομική υπηρεσία του Δήμου Άργους Μυκηνών και μας φέρνει ένα χαρτί, να το πούμε μπουγιουρντί. Μπουγιουρντί. Και σου λέει λοιπόν, αυτά είναι έλα τα εδώ, πρέπει να πληρώσεις τόσα για τα σκουπίδια και τόσα για το φως, τον νυχτερινό φωτισμό. Πρέπει να μαζέψετε λοιπόν αυτά τα λεφτά. Ναι. Τι κάναμε εμείς? Πήγαμε και φορτώσαμε όλες τις υπηρεσίες, δηλαδή είτε λέγεται αυτό ΔΕΗ, ΟΤΕ, τράπεζες, όλες αυτές τις υπηρεσίες με πολύ ψηλά τέλη. Για να μειώσουμε λίγο το κοστολόγιο των δημοτικών τελών στους ιδιώτες. Ναι. Με αποτέλεσμα να μαζεύουμε το ποθούμενο, δηλαδή αυτό που επιθυμούν, το επιθυμητό, η οικονομική μας υπηρεσία για να πληρώσει. Για να πληρώσει τις υποχρεώσεις μας. Ναι. Έρχεται τώρα ο άλλος και λέει, στην Καλιθέα, πρόσεξε τώρα γιατί εδώ μπαίνουμε σε ένα άλλο κομμάτι το οποίο λέει, είναι χαζός αυτός που τα λέει αυτά ή είναι πονηρός και τα λέει επίτηδες για να εκθέτει καταστάσεις? Εγώ λέω ότι είναι πονηρός, γιατί αποκλείεται να είναι τόσο πολύ χαζή. Λέει, πώς είναι δυνατόν ρε παιδιά να πληρώνει στην Καλιθέα 1,80 και στο Δήμο να πληρώνει 2,90? Ναι. Έχω απαντήσει και στα δύο. Πρώτον, το πλήθος των φωτιστικών σωμάτων στην Καλιθέα είναι πάρα πολύ μικρό, γιατί είναι μικρή έκταση. Μπράβο. Και επίσης η αποκομιδή των απορριμμάτων και τα αυτοκίνητα που χρειάζονται είναι πάρα πολύ λίγα, διότι και οι μικρές οι διαδρομές τους, διότι δεν είναι πάρα πολύ μεγάλος, δηλαδή αυτά τα χρήματα, Γιάννη, δεν μπορεί να τα χρησιμοποιήσει κάπου αλλού. Κατάλαβα. Είναι για συγκεκριμένο πράγμα. Δεν μπορείς. Έρχεται και σε ελέγχει ο διευθυντής της οικονομικής υπηρεσίας. Δεν μπορεί να κάνεις ό,τι θέλεις. Γιατί δεν πάνε να ρωτήσουν τους υπαλλήλους του Δήμου? Δεν είναι δική μου φίλη αυτή. Όχι βέβαια.
Εγώ τους βρήκα. Είναι άνθρωποι εκεί που κάνουν τη συγκεκριμένη δουλειά. Μπράβο, ναι. Εγώ τους βρήκα. Δεν είναι να πεις ότι είναι φύλλα προσκύμενοι σε μένα και θα λένε ό,τι θέλω εγώ και δεν θέλουν εδώ. Ας πάνε στο Ναύπλιο, ας πάνε στην Κόρινθο, ας πάνε στην Τρίπολη, ας πάνε σε άλλους δήμους να ρωτήσουν πώς βγαίνουν τα δημοτικά τέλη. Εγώ νομίζω ότι το έχουμε εξαντλήσει αυτό το θέμα. Μάλιστα. Έχουμε κουράσει τον κόσμο να του λέμε και να απαντάμε σε ηλίθιους ανθρώπους ή σε πονηρούς, θα έλεγα, οι οποίοι θέλουν να βάζουν συνέχεια διλήμματα στον κόσμο. Ένας τρόπος υπάρχει για να μειωθούν τα δημοτικά τέλη. Ένας. Αλλάξαμε τα φωτιστικά, πήγαμε σε καλύτερη τεχνολογία, την οποία τη χρησιμοποίησε και εσχάτως και η περιφέρεια, τη δική μας τεχνολογία. Μάλιστα. Έτσι, δηλαδή μαγνητική επαγωγή, 65-70% οικονομία. Όταν αλλάξουν λοιπόν όλα, αλλάξουν και τα πίλαρ και παίρνουμε στο κομπιούτερ μας, παίρνουμε τις καταναλώσεις, εκεί λοιπόν έρχεται και λέει, και το λέει και πολύ καθαρά, μειώσαμε 60%. 60% θα μειωθούν και τα δημοτικά τέλη. Αφού δεν έχουμε να πληρώσουμε παραπάνω. Μπράβο. Γιατί να τα μαζεύουμε, αφού δεν μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε αλλού. Κατάλαβα. Πάει αυτό. Πάμε λοιπόν και στο επόμενο. Ξεκίνησε το εργοστάσιο σκουπιδιών. Πονάει τώρα βέβαια αυτό που θα πω, αλλά πρέπει να το πω όμως. Δηλαδή κάποιοι κρατάνε τη μεριά της εταιρείας που κάνει τη διαχείριση των απορριμμάτων. Θα παίρνει λιγότερα λεφτά αυτή η εταιρεία. Τι να κάνουμε ρε παιδιά? Εμείς κοιτάμε να μειώσουμε τα δημοτικά τέλη. Εμείς δεν κοιτάμε να κάνουμε και να αυξήσουμε το ταμείο της εταιρείας αυτής, διότι πρώτον μέτοχοι της εταιρείας δεν είμαστε, ούτε συμφέρον έχουμε. Ούτε συμφέρον έχουν οι πολίτες. Οι πολίτες μας, οι συμπολίτες μας. Γιατί να μην το μειώσω? Τώρα πάνε εκεί και κάνουν την ανακύκλωση και αντί να στέλνουμε, παράδειγμα λέω, 15.000 τόνους, παράδειγμα λέω, στέλνουμε πολύ λιγότερο. Θα στείλουμε 10. Άρα θα πληρώσουμε για 10.000 τόνους. Άρα θα αναφρυνθεί το πορτοφόλι του δημοτικού. Θα μειωθούν τα δημοτικά τέλη. Γιατί λοιπόν ουρλιάζουμε? Δεν το κάναμε τον νοικοκυριό? Δεν βρήκα 24 εκατομμύρια χρέη στη ΔΕΙΑΡ, στην εταιρεία νερού και αυτή τη στιγμή τα μηδενίσαμε? Γιατί λοιπόν δεν βλέπουν πως κάνουμε τη διαχείριση, που από ψίχουλα φτιάχνουμε και κάνουμε πράγματα? Ορμόμενος από αυτό που είπες τώρα, έχω ακούσει κατά καιρούς να λες ότι παλιά υπήρχαν πάρα πολλά εκατομμύρια στους Δήμους. Εμείς παλεύουμε με 2-3, δεν θυμάμαι το νούμερο, εκατομμύρια. Θα στα πω πάλι αν θέλεις και ναι, έχει ενδιαφέρον. Αλλά εγώ αναρωτιέμαι τώρα σαν απλός πολίτης, πώς ο Καμπόσος με 2 εκατομμύρια μου φτιάχνει κολυμβητήριο, μου κάνει ανάπλαση, μου κάνει αυτό, και επί σειρά ετών, γιατί ο Καμπόσος εντάξει είναι από το 10, υποθέτω, μιλάς από το 11. Ναι. Τα λεφτά αυτά ήταν τα προηγούμενα χρόνια. Βέβαια. Γιατί δεν έγινε τίποτα? Προμνημονίων. Ναι, μπράβο, και σε δύσκολα χρόνια. Σε δύσκολα χρόνια. Με τα 5πλάσια, 10πλάσια λεφτά που. Κοίταξε Γιάννη, εγώ δεν μπορώ να απαντήσω σε αυτό το πράγμα και δεν μπορώ να πω τίποτα. Γιατί ό,τι και αν πω, εγώ είμαι υποψήφιος δήμαρχος πάλι και θα πούνε ότι κοίτα να δεις, καθιβρίζει, κάνει, φτιάχνει. Όχι, ούτε καθιβρίζω, ούτε φωνάζω. Όλα όσα σκεφτεί η ματιά μου. Κάναμε ορθολογική διαχείριση. Κάναμε. Ναι. Μπράβο. Τι φτιάξαμε? Κάναμε 18-20 παιδικές χαρές, φτιάξαμε 10 γήπεδα ποδοσφαίρου, φτιάξαμε το κλειστό της Νέας Κίου από κάτω, αλλάξαμε, τα παιδιά στραβώναν τα πόδια τους, μιλάω για τον αθλητισμό τώρα. Φτιάξαμε ό,τι μπορούσαμε περισσότερο πάνω στο κομμάτι του αθλητισμού, τα εξωτερικά γήπεδα, φτιάξαμε το κολυμβητήριο, φτιάξαμε. Πάει αυτό. Έρχομαι από την άλλη μεριά και λέω, πότε στο Άργος δίνανε συσίτια σε άστεγους και σε άπορους κλπ? Ποτέ. Εγώ δεν θυμάμαι στην παλιά εποχή, προ από εμένα, έτσι, να πηγαίνανε και να τρώγανε 300 άνθρωποι στο κοινωνικό συσίτιο και στο κοινωνικό παντοπολείο να παίρνουν λεφτά. Δεν το ήξερα. Δεν το ήξερα. Αλλά από την άλλη μεριά μπαίνω και βλέπω αυτή τη στιγμή ότι στην κοινωνική πολιτική έχουμε βγει μπροστά. Κάποια στιγμή κλειδονίστηκε η Ελλάδα με τα μνημόνια, με τα λίγα χρήματα, κλείσανε οι τράπεζες, οι άνθρωποι άρχισαν να σφίγγουνε. Εκεί λοιπόν ήμασταν πάνω κατά πάνω. Πανδημίες, πόλεμοι. Δεν κάναμε βήμα πίσω. Δεν αφήσαμε ούτε ένα σχολείο απροστάτευτο και ακάλυπτο. Ξέρεις γιατί στεναχωριέμαι πάρα πολύ? Γιατί ψάχνουν να βρουν να μας χτυπήσουν με ψέματα. Δεν έχουν πει μία πρόταση. Να πούν ρε παιδί μου, Ελλάδο, ο Καμπόσος ήταν εκεί, έπαιρνε ας πούμε ξέρω εγώ αυτά τα λεφτά και δεν μπόρεσε να κάνει κάτι. Ναι. Να έβγαινα κι εγώ μετά και να έλεγα, εάν είχε γίνει έτσι, ότι τι θέλετε,
Σας είπα ότι παίρνανε 28,5 εκατομμύρια κάθε τετραετία οι προηγούμενοι από μένα και δεν κάνανε τίποτα. Και εγώ που παίρνω 2.400 μου ζητάτε εξηγήσεις? Όχι φίλε. Σωστό. Με εκείνα τα 2.400 εμείς κάναμε θεούς και παπάδες. Και πολύ παραπάνω. Ο λαός, βεβαίως. Παραπάνω. Γιατί είμαστε μέσα στους πρώτους 10 δήμους στην Ελλάδα σε απορρόφηση κονδυλίων. Αυτό το πράγμα ας το καταλάβουν, ας το εμπεδώσουν. Ας καταλάβουν λοιπόν ότι εμείς που ταυτόχρονα είμαστε και δημότες αυτού του Δήμου, δεν μπορούσαμε άλλο να αντέξουμε να τον κατηγορούν όλοι και να λένε «Έλα μωρέ σιγά το Άργοντα, με μεγάλο χωριό, ναι, περνάμε και θέλουμε να φύγουμε». Γιατί δεν έφυγε κανένας τον Αύγουστο μέσα από την πόλη? 2.000 τραπεζοκαθίσματα έχει γύρω-γύρω από τη Λιμνούλα, από το ποταμάκι κλπ. Γιατί δεν έφυγε κανένας και ήταν όλοι εδώ? Πότε είχαμε ξανακάνει Χριστούγεννα σε αυτή την πόλη και σε αυτό το Δήμο? Πότε είχαμε κάνει Χριστούγεννα να στολίζουμε τους δρόμους με λαμπιόνια, με αυτά, να περνάει ο κόσμος, να χαίρονται τα παιδάκια, να μην φεύγουν να πηγαίνουν αλλού? Πότε είχαν γίνει? Και θυμάμαι είχες κάνει και έκκληση κάποια στιγμή και σε όλους, και τους καταστηματάρχες μέχρι και στους πολίτες, ότι βγάλτε ένα φωτάκι έξω. Έτσι, στις βιτρίνες σας. Στις βιτρίνες, λίγο. Περιμένετε από το Δήμο. Τι να κάνει? Και όμως κάναμε πολλά που ήταν απόκριες παλιά. Για πέστε μου. Πήγαμε και θεσπίσαμε τη Μεγάλη Παρασκευή να γίνονται οι ψαλμοί των εγκομείων, αυτοί οι ύμνοι, αυτοί οι πανέμορφοι ύμνοι, οι οποίοι συγκεκριμένοι άνθρωποι ψάλουν αυτούς τους ύμνους που έχουν βγάλει και CD, που έχουν. Εντάξει, τους δύο κορυφαίους έχουμε φέρει. Ο Γαϊτάνος και η Γλυκερίας, τα λέω εγώ ποιοι είναι. Οι δύο κορυφαίοι είναι αυτοί. Ό,τι πιο κορυφαίο υπήρχε, και ο Μπάσης. Και ο Δημήτρης Μπάσης. Ο Δημήτρης Μπάσης. Τον αδίκησα, συγγνώμη. Είχε ξεκινήσει από την ψαλτική πρώτα. Σωστά. Λοιπόν, και μάγευε τον κόσμο, μάζευε κόσμο γύρω-γύρω. Αυτοί οι άνθρωποι κάπου κάθονταν. Αυτοί οι άνθρωποι κάπου ψώνιζαν. Κάπου έπιναν, κάπου έτρωγαν. Κάπου έτρωγαν και κάπου έπιναν. Έτσι. Αυτά τα πράγματα γιατί πρέπει να τα ξεχνάμε? Απ' την άλλη μεριά, κοινωνική πολιτική είναι. Εγώ εντάξει, τώρα θα μου πεις ότι εσύ, φιλαράκο μου, έφαγες τη ζωή σου μες στα σχολεία γιατί είχες επιλέξει να είσαι καθηγητής και να είσαι εκεί μαζί με τα παιδιά. Τη μεγαλύτερη, αν θέλεις, αγάπη μου και λατρεία μου, τα παιδιά που όταν έμπαινα στο σχολείο, εγώ έλεγα ότι δεν έχω 3 παιδιά, έχω 303. Λοιπόν, και όλα τα παιδιά το ξέρουν, αυτοί που με ακούνε τώρα, ξέρουν για τη συμπεριφορά μου και το πόσο τους αγαπούσα και πόσο τους είχα προστατεύσει και πόσο τους είχα βοηθήσει εκεί που έπρεπε. Και πόσο τους είχα βάλει σε τάξη εκεί που πάλι έπρεπε, για άλλους λόγους. Λοιπόν, και το ξέρουν αυτό. Κάποτε με ρώτησαν αυτά τα παιδιά. Λένε, κύριε Διευθυντά, όταν ήμουν διευθυντής στο Λύκειο, δεν μπορούμε να πάμε στην εκδρομή την 5ημερη, γιατί θα πρέπει να είμαστε το 75% και πολλά παιδιά λένε ότι θέλουν να κάτσουν να διαβάσουν, ενώ ξέρουμε πολύ καλά ότι σκοπός δεν είναι αυτός, αλλά δεν έχουν λεφτά. Το έχω ακούσει, Δημάρχη. Είπα λοιπόν ότι όταν με το καλό και αν ο Θεός και ο κόσμος μου δώσει τη δύναμη να κάνω αυτό που έχω στο νου μου, τα παιδιά αυτά δεν θα ξαναμπούν πάλι σε αυτό το δίλημμα. Θα μπορέσω μέσα από την εταιρεία πολιτισμού του Δήμου να κάνω μια αδελφοποίηση με τη Βέρεια Βεργίνα, όπως και κάναμε μετά, και να γίνεται στην ανταλλαγή να πηγαίνουν τα παιδιά 5 μέρες δωρεάν, χωρίς να πληρώνουν οι οικογένειές τους. Και θα σας πω και παρακάτω. Έχω να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Το δωρεάν σημαίνει ότι τα έξοδα των παιδιών όταν πηγαίνουν στη Βέρεια τα καλύπτει ο Δήμος Βέρειας? Όχι. Και όταν έρχονται. Εμείς. Τα καλύπτει ο Δήμος και όταν έρχονται. Όταν έρχονται εκείνοι τα καλύπτουν εκείνοι. Αλλά πηγαίνουν συγκεκριμένα στα συγκεκριμένα μέρη. Εκείνοι δεν έρχονται. Εμείς όμως το χρησιμοποιούμε αυτό και πηγαίνουμε τα παιδιά μας κάθε χρόνο. Ωραία. Βλέπουν τον τάφο του Φιλίππου, βλέπουν όλο αυτό το κομμάτι της ιστορίας μας, το οποίο δείχνει ότι εμείς ως άνθρωποι εδώ του Δήμου Άργους Μυκηνών στείλαμε τους Αργιάδες και ίδρυσαν το κράτος της Μακεδονίας. Έτσι. Και αυτή την ιστορία τη μαθαίνουν καλά. Έρχεται λοιπόν ο γιος σου και σου λέει, που είναι στην 3η Λυκείου, όχι εσένα, μην το προσωποποιήσουμε, πηγαίνει στο σπίτι του. Ωραία. Και της λέει, μάνα, μας είπαν ότι μέχρι τη Δευτέρα πρέπει να πάμε 400 ευρώ που είναι για την εκδρομή. Ναι. Του λέει, παιδάκι μου, είσαι με τα καλά σου. Ποια 400 ευρώ? Ποιος θα πληρώσει το φροντιστήριό σου, παιδάκι μου? Είσαι 3η Λυκείου, καταλαβαίνεις ότι έχουμε έξοδα.
Ποιος θα πληρώσει το ενοίκιο του σπιτιού και ποιος θα πληρώσει το ρεύμα και όλα. Τι είναι αυτά τα πράγματα που λες? Ποια εκδρομή? Σε παρακαλώ, έχεις δρόμο μπροστά σου να πας εκδρομές μετά. Μάρε μάνα, θα πάνε τα παιδιά, θα βγάζουν φωτογραφίες, θα έχουν κάτι να θυμούνται. Αυτό ήταν το όνειρό μας από την πρώτη γυμνασίου. Γιατί να το χάσουμε? Γιατί έτσι? Σε παρακαλώ, κάνε κάτι. Μη μου το λες άλλο, με στεναχωρείς περισσότερο. Δεν υπάρχουν χρήματα. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Μα και τι θα πω στην παρέα μου, ρε μάνα? Πες τους ότι έχεις διάβασμα. Θα καταλάβουν αυτοί. Αυτές οι συζητήσεις πιστεύετε ότι δεν γίνονταν στα σπίτια? Αυτές οι συζητήσεις μπορεί να είναι γίνονταν, μέσα. Αλλά αυτές οι συζητήσεις όμως άφηναν στίγματα στις ψυχές των παιδιών. Αυτό το ζούσα και δεν μπορεί κανένας να μου πει κάτι διαφορετικό. Μα όλα αυτά τα χρόνια, αν αφαιρέσουμε τα 2 χρόνια του COVID, 11 χρόνια κάνουμε δωρεάν αυτές τις εκδρομές των παιδιών. Πολιτισμικές ανταλλαγές γίνονται για την ιστορία μας περισσότερο. Αυτό δεν είναι μέσα σε όλο αυτό το κοινωνικό γίγνεσθε? Μέσα δεν είναι αυτό κάτι βοήθεια στην κοινωνία? Βέβαια, όλα τα παιδιά αυτά δεν θυμούνται ότι όταν πήγαιναν στο πανεπιστήμιό τους και τους ρωτούσαν από που είναι, έλεγαν ότι είμαστε από τον Ναύπλιο? Ναι, τρεπόμαστε να πούμε. Μας συγχωρείτε φίλοι μας γείτονες που χρησιμοποιούσαμε το όνομά σας. Ήταν η διάσημη πόλη της περιοχής. Τι να κάνουμε, εμείς τώρα είμαστε πιο διάσημοι από εσάς. Έτσι και αν θέλετε μπορούμε να συγκριθούμε κιόλας. Έτσι έχουμε το ωραιότερο κέντρο, βραβευτήκαμε το 2017 ως το ωραιότερο κέντρο, πλάκα κάνω. Και εσείς είστε πολύ όμορφοι. Είναι όμορφη πόλη, ναι. Δεν το συζητάμε, αυτό έχει την ομορφιά της. Τελείως διαφορετική πόλη. Αλλιώς είμαστε εμείς, αλλιώς είναι εκείνη. Αλλά εμείς φτιάξαμε ένα πάρα πολύ μεγάλο κέντρο, σχεδόν 40 τόσα στρέμματα, και μέσα σε αυτά τα 40 τόσα στρέμματα αυτή τη στιγμή μπορούν να κινηθούν παιδιά, μανάδες, οι παιδικές χαρές μες στην πόλη και πέριξ. Οι παιδικές χαρές που εγώ θυμάμαι όταν ήμουν δήμαρχος, το πρώτο πράγμα που μου είχαν πει όταν έγινα δήμαρχος: Δήμαρχε, φτιάξε μας μια παιδική χαρά, αναγκαζόμαστε και πηγαίνουμε στον Ναύπλιο τα παιδάκια μας. Ναι. Τώρα ποιος θα το πει αυτό? Θέλω λοιπόν να σε ρωτήσω, εσύ φταίς που κλείσαν τα μαγαζιά στο Άργος? Εγώ θέλω εδώ σε αυτό το σημείο, και σας παρακαλώ θερμά, ανέβασε η παράταξη ένα μικρό 2 λεπτά, 2,5-3 δεν ξέρω πόσο είναι, ναι, ένα μικρό βιντεάκι που είναι από το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Αντένα, μεγαλύτερο σταθμός, για το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στον πιο εμπορικό δρόμο και στους παραδρόμους του, που είναι η Ερμού. Στην Αθήνα. Στην Αθήνα. Ξέρετε, η Ερμού είναι ο πιο κεντρικός δρόμος. Δεν υπάρχει. Για τα ψώνια, ναι. Μα δεν υπάρχει. Ναι. Λοιπόν, σας παρακαλώ θερμά, αυτή τη στιγμή που ξέρω ότι αυτό θα μπορέσετε να το κάνετε, να μοντάρετε σε αυτό το κομμάτι, εδώ ακριβώς, αυτό το μικρό βιντεάκι. Ο εμπορικός χάρτης της Αθήνας έχει αλλάξει ριζικά τα τελευταία χρόνια. 1 στα 5 καταστήματα είναι κλειστό, τα μαγαζιά ένδυσης και υπόδυσης έχουν αντικατασταθεί από εστιατόρια και καφέ. Κατεβασμένα ρολά έχουν 1 στα 5 καταστήματα στο κέντρο της Αθήνας. Σύμφωνα με πρόσφατη έρευνα, το 22,9% των ακινήτων είναι κενά ή αδιάθετα στην καρδιά της πρωτεύουσας, καταγράφοντας μάλιστα αύξηση από το προηγούμενο έτος. Στους παράδρομους της οδού Ερμού υπάρχει όμως μια σχετική εγκατάλειψη και αρκετά καταστήματα έχουν αντικατασταθεί από καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος. Εδώ Θησέως που βρισκόμαστε, παλιότερα υπήρχαν πολλά καταστήματα αργυροξοφορίας. Τώρα αυτά έχουν αντικατασταθεί από καταστήματα εστίασης. Η ΔΕΟΔΟΣ Αθηνάς, όπου επί χρόνια βρίσκαμε καταστήματα σιδηρικών και εργαλείων, έχει μεταμορφωθεί πλήρως. Μόνο φαγητό και ύπνος είμαστε εδώ τώρα. Όλα τα άλλα είναι σε φθήνουσα κατάσταση. 50 ήταν μπροστά, είναι 10. Και 200 ήταν πίσω, δεν υπάρχει κανένα. Η οδός Δραγατσανίου που βρισκόμαστε, που κάποτε κυριαρχούσαν τα φημισμένα καταστήματα ηλεκτρικών και ηλεκτρονικών ειδών, σήμερα μοιάζει περισσότερο με εγκαταλελειμμένο δρόμο. Είμαι 50 χρόνια στην αγορά και αυτό το πράγμα είναι τρομερό. Προσπαθούν να ρίξουν το εμπόριο σε αυτά τα μεγάλα καταστήματα, τις πολυεθνικές. Πολλά καταστήματα άλλωστε κατεβάζουν ρολά και λόγω των υψηλών ενοικίων στην περιοχή Πέριξ του Συντάγματος. Λοιπόν, αφού ο κόσμος είδε λοιπόν αυτό το βιντεάκι, και θέλω να συνεχίσω έτσι γιατί είμαι σίγουρος ότι θα το βάλετε, αφού είδε αυτό το μικρό βιντεάκι, καταλαβαίνει ότι τα καταστήματα
δεν κλείνουν από υπαιτιότητα επειδή φτιάξαμε την ανάπλαση του κέντρου του Άργους που μαζεύουμε τον κόσμο. Λέει μαγαζιά εστίασης και αναψυχής. Ναι, βέβαια. Και τι θες να κάνουμε τώρα, αφού προς τα εκεί πηγαίνει ο κόσμος? Θα μου πείτε, όχι, εγώ προτρέπω τον κόσμο να ψωνίζει από τα μαγαζιά της πόλης μας. Αλλά για πηγαίνετε λοιπόν στις ταχυμεταφορικές εταιρείες απ' έξω και κοιτάξτε λοιπόν ένα πρωί, ένα μεσημέρι, οι ουρές είναι μεγαλύτερες από κάποτε που ήταν στις τράπεζες. Που περιμένουν να πάρουν δέματα. Τι δέματα περιμένουνε? Περιμένουν να πάρουν καφέ? Όχι. Περιμένουν να πάρουν φαγητό? Όχι. Περιμένουν να πάρουν, ξέρω εγώ, αναψυκτικά? Όχι. Παγωτά? Όχι. Αυτά δεν έρχονται από μακριά. Ρούχα, παπούτσια, ηλεκτρονικά τέτοια. Περιμένουν εκεί. Καλλιτικά κλπ. Θα μου πεις εσύ τι λες? Εγώ λέω να ψωνίζουν τα μαγαζιά του τόπου μας για να έχουν δουλειά και τα παιδιά μας. Αλλά όσες φορές και να φωνάξω εγώ, δεν σημαίνει κάτι αυτό. Σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή πηγαίνει προς κάποια κατεύθυνση η όλη ιστορία. Και βγαίνει λοιπόν τώρα άνθρωπος, ο οποίος ήταν επαγγελματίας. Τώρα εντάξει, τα είχε κάνει καιρό εδώ ως επαγγελματίας. Και πάει τώρα να μας πείσει, να πει στον κόσμο και εμένα, που ο κόσμος ξέρει και ποιος ήτανε και γιατί τα κλείσε τα μαγαζιά του και γιατί έκλεισε και από εδώ, γιατί έκλεισε και από αλλού που είχε πάει. Και έρχεται σήμερα να σώσει τον τόπο και να αρχίσει να κατηγορεί και να λέει ότι εμείς θα γκρεμίσουμε την ανάπλαση, διότι η ανάπλαση φταίει. Μα φταίει θα την γκρεμίσεις. Βέβαια, αυτό το πράγμα το στολίδι θα τον γκρεμίσουνε. Το λένε. Στέκουν με τα καλά τους. Συγγνώμη, έχει βγει άνθρωπος και λέει: εγώ άμα βγω θα γκρεμίσω την ανάπλαση. Εγώ την ερώτηση την κάνω διαφορετικά. Είστε ευφυείς, είσαι ευφυής, όπως είμαι κι εγώ. Το ίδιο είμαστε. Πάμε λοιπόν. Φταίει η ανάπλαση που το Άργος αυτή τη στιγμή έχει πρόβλημα με τα μαγαζιά του? Πάμε παρακάτω. Αφού βρήκαμε λοιπόν την αιτία, πάμε να τη διορθώσουμε. Τι λύση? Αφού φταίει η ανάπτυξη, η ανάπλαση, δεν γκρεμίσουμε. Ανοίξουμε τους δρόμους πάλι. Ναι. Πάει αλλιώς? Όχι. Άρα λοιπόν, γιατί δεν το λένε στον κόσμο? Ότι θα γκρεμίσουν την πλατεία, αυτό το πράγμα, αυτό το στολίδι, αυτή την ομορφιά, να περνάνε τα αυτοκίνητα από τη μέση πάλι, να περνάνε τα αυτοκίνητα. Μπας και ανοίξουν τα μαγαζιά. Μα οι άνθρωποι είναι με τα καλά τους. Ανοίξαμε πάρκινγκ στο δυτικό τμήμα της πόλης. Ανοίξαμε πάρκινγκ στον Άγιο Κωνσταντίνο δίπλα, το οποίο είναι 350 μέτρα από το κέντρο του Άργους. Ανοίξαμε, είναι άλλα 5 πάρκινγκ ιδιωτικά, τα οποία παίρνουν πολύ λίγα χρήματα, 3 ευρώ, να κάτσεις όλη μέρα. Και εγώ ρωτάω, τα πάρκινγκ είναι εκεί. Ωραία. Γιατί δεν πάνε να ψωνίσουν τα μαγαζιά? Σωστά. Αντίθετα, πάμε τώρα. Όταν γίνεται μία συναυλία, γεμίζει το Άργος με κόσμο? Γεμίζει. Μπράβο. Πού βρίσκουν να παρκάρουν? Πού παρκάρουν αυτοί οι άνθρωποι? Δηλαδή, εάν υπήρχε η διάθεση, η οικονομική να βγουν και να ψωνίσουν, θα ψώνιζαν. Ναι. Δεν τους έφταιγε το πάρκινγκ. Πάμε λοιπόν τώρα στο αντίθετο. Ακούω λοιπόν ένα νεόκοπο, ο οποίος έχει πολύ γέλιο. Αλλά τώρα δεν είναι για να γελάμε, τώρα είναι για να σοβαρευτούμε. Ο οποίος βγήκε και λέει, θα παρκάρουν, λέει, πάνω στη Λαϊκή Αγορά. Επάνω στη Λαϊκή Αγορά? Ναι. Επάνω στην πλατεία της Λαϊκής Αγοράς. Ναι. Εγώ λέω τώρα, θα παρκάρουν τα αυτοκίνητα πάνω στην πλατεία της Λαϊκής Αγοράς. Μάλιστα. Πότε παρατηρείται πάρα πολλοί κόσμος, και τώρα και πριν, στο Άργος, τις ημέρες που είχαμε Λαϊκή Αγορά, την Τετάρτη και το Σάββατο. Και το Σάββατο. Σωστά. Και κατέβαινε κόσμος. Για πέστε μου λοιπόν, πού άφηναν τα αυτοκίνητά τους αυτοί? Όχι στη Λαϊκή Αγορά. Όχι στη Λαϊκή Αγορά. Αυτό το ζήσαμε πριν. Ναι. Άρα λοιπόν δεν είναι λύση το να ανεβάσει το αυτοκίνητο πάνω στη Λαϊκή Αγορά. Τους είπε και το άλλο. Ότι και την Παρασκευή, λέει, το απόγευμα, ναι, θα ανοίγω πάλι τη Λαϊκή, ενδεχομένως και την Τρίτη το απόγευμα, δηλαδή τις παραμονές. Ναι. Αυτό το πράγμα δεν το θέλουν οι έμποροι καταρχάς. Μπορεί να το θέλουν αυτοί που έχουν τα λαχανικά, αλλά εκεί αρχίζουν μετά τα πρόστιμα. Δηλαδή, τι σημαίνει πρόστιμο? Εσείς έχετε ένα οποροπολείο, στεγασμένο εμπόριο. Δεν μου λέτε, όταν θα ανοίξει παράνομα την Παρασκευή, δεν θα πας να κάνεις μήνυση στο δήμαρχο που τους επέτρεψε να ανέβουν πάνω, γιατί εσύ ως στεγασμένο εμπόριο χάνεις πελάτες? Ναι. Μάλιστα. Και όταν βγαίνει η νοικοκυρά να πάει να ψωνίσει πατάτες, ντομάτες, λαχάνα, ό,τι ψωνίζει σε αυτά τα είδη. Μετά δεν περνάει μια βόλτα να πάρει και 2 κάλτσες, να πάρει και μια φανέλα. Είναι και αφορμή για να μαζεύεται και το... Δηλαδή, αν πηγαίνουν την Παρασκευή που είναι παράνομα, δεν θα μπορούν να δουλέψουν οι άλλοι την άλλη μέρα.
Ξέρετε κάτι, και απευθύνομαι στον κόσμο τώρα και χαίρομαι που μου δίνετε αυτή την δυνατότητα επικοινωνίας. Λένε ό,τι τους έρθει, ό,τι τους έρθει στο μυαλό. Απλά να ακούγεται ωραία, ναι, για να παραπλανήσουμε τον κόσμο, να του υφαρπάσουμε την ψήφο. Εδώ τώρα έχει βγει και κάνει καμπάνια με έναν από αυτούς τους συνδυασμούς ένας άνθρωπος που λέει ότι είναι πρόεδρος του Εργατικού Κέντρου του Άργους και είναι 25 χρόνια συνταξιούχος. Θα μου πείτε, μα καλά, πώς του το επιτρέπουν? Δηλώνει ότι κάνει 2 μεροκάματα, άρα είναι εργαζόμενος, και με αυτά τα 2 μεροκάματα που δηλώνει ότι κάνει, παίρνει τον τίτλο. Παίρνει τον τίτλο και κάνει τον τίτλο. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, ο οποίος είναι μακριά από την εργασία, εκφράζει τους εργαζόμενους. Συγγνώμη, δεν θέλω να θίξω κανέναν, Γιάννη. Όχι, ούτε όχι. ονόματα λέω, ούτε... Μα είναι δυνατόν? Έχουμε κάνει τόσα πράγματα, έχουμε δώσει τέτοιο αγώνα, έχουμε δώσει τόση μάχη για τον τόπο μας. Φέραμε την αγροτική οδοποιία, δεν τελειώνει τώρα παραμονές των εκλογών. Αυτή θα συνεχιστεί μέχρι το Φεβρουάριο, Μάρτιο. Η δουλειά αυτή δεν μπορεί να τελειώσει από μια στιγμή στην άλλη. Και δεν γύρισαν αυτοί οι άνθρωποι να πούν ένα ευχαριστώ, να πούν ένα μπράβο, να πούν ένα συγχαρητήρια. Μα μαζί δεν είμαστε, στον ίδιο τόπο δεν είμαστε, ρε παιδιά. Δεν υπάρχει πιο φασιστικό δικαστήριο από το καφενείο. Ναι. Γιατί στο καφενείο, σε αυτό το δικαστήριο, λείπει ο κατηγορούμενος. Μπράβο. Φωνάξτε με, ρε παιδιά. Να πάω σε ένα καφενείο, εκεί που λένε και κατηγορούν, να κάτσω κάτω και να πιάσουμε κουβέντα. Και να τους πω και να μου πούνε. Ωραίο. Και να τους απαντήσω. Και όπου πηγαίνω, λένε «Α, έτσι ήτανε, δεν το ξέραμε». «Α, έτσι ήταν, δεν το ξέραμε». Ναι, αλλά δεν το ξέρατε. Αλλά με βρίζατε. Αλλά με βρίζατε. Λοιπόν, πονηρές φατσούλες. Να σου πω, επίσης, δημοκρατικό και όμορφο για τον κόσμο. Ναι. Δεν θα ήταν όλοι οι υποψήφοι δήμαρχοι, ναι, να μαζευτούν σε ένα πάνελ, να το πω έτσι. Μακάρι να πάρω ένα βάν, να σας βάλω όλους πίσω. Όχι έτσι. Ή ένας-ένας. Θα σου πω. Και... Πόσοι είναι? 5. Είναι 5. Ελάτε λοιπόν σε ζευγαράκια. 2. Θα βάλουμε έναν εκεί δημοσιογράφο να κρατάει χρόνο και θα έχει 10 ερωτήσεις ο ένας, 10 ερωτήσεις ο άλλος. Μπράβο. Και αυτός θα κρατάει χρόνο από 3 λεπτά. Σε 1 ώρα λοιπόν θα έχουμε τελειώσει με το ένα ζευγάρι. Μετά ο δήμαρχος με τον άλλον. Μετά ο δήμαρχος με τον τρίτον. Μπράβο. Και μετά ο δήμαρχος με τον τέταρτο. Με ό,τι ερωτήσεις θέλει ο καθένας. Ο κόσμος θα βγάλει τα συμπεράσματά του. Θέλουν μετά ο άλλος με τον άλλον? Ας γίνει και αυτό. Λοιπόν, να κάτσουν να μιλήσουν. Να τους εξηγήσω και να καταλάβουν οι άνθρωποι που ακούνε από την άλλη μεριά το τι ακριβώς συμβαίνει και το τι ακριβώς γίνεται. Λοιπόν, όταν τώρα παίξατε αυτό το βιντεάκι που έδειχνε ο Αντένα για τα μαγαζιά τα κλειστά, πιστεύω ότι γκρεμίστηκε και αυτό το αφήγημά τους, ότι κλείσαν τα μαγαζιά στο Άργος. Φταίει ο Καμπόσος, φταίει η ανάπλαση. Η ανάπλαση που βραβεύτηκε, η ανάπλαση που έδωσε δουλειά σε παιδιά στην αναψυχή και στην εστίαση, γύρω-γύρω από την πλατεία. Λοιπόν, περνάμε από ένα πολύ ιδιαίτερο σημείο τώρα σε λίγο. Ναι. Και ίσως είναι και από αυτά που έχεις δεσμευτεί ότι θα κάνεις και έχουν ξεκινήσει και έχουν βγει και σε διαγωνισμό. Μιλάω για το νέο πάρκο πόλης. Σωστά. Το οποίο με ενθουσίασε πιο πολύ. Σωστά. Καθότι και πατέρας μικρών παιδιών. Σωστά. Τι ακριβώς θα γίνει τώρα εδώ? Λοιπόν, από το 1983, Γιάννη, καρκινοβατούσε το σχέδιο πόλης του νοτιού τμήματος. Είχαν γίνει πολλά λάθη. Στέγες γερόντων, στέγες ανιάτων, στέγες. Παίρνανε τα οικόπεδα του κόσμου, μέσα στο οποίο υπάρχει και δική μου περιουσία που γινόταν τότε και βεβαίως και ο πατέρας μου σχορεμένος και άλλη φωνή κακό και αντάρα για να μην προχωρήσει. Δήλωσα ότι ανοίγουμε μόνο τους δρόμους. Τίποτα άλλο. Και να θυμάσαι, όπου δρόμος, παύλα, χρήματα. Ας το καταλάβουνε. Στην Αμερική, κάνω παρένθεση εδώ, θα σου πω για το πάρκο αυτό, τον υπέροχο χώρο που θα γίνει. Στην Αμερική, ρωτήσανε κάποτε κάποιον που είχε μεγάλη κατασκευαστική εταιρεία. Ναι. Και λέει, εγώ είχα 2 ανθρώπους στο Κογκρέσο και στο άλλο, πώς το λένε εκεί. Ναι. Λοιπόν, στο Κογκρέσο, οι οποίοι μου έδιναν πληροφορίες που θα ανοίξουν δρόμοι. Στη Γερουσία. Στη Γερουσία, μπράβο. Που θα ανοίξουν δρόμοι.
και εκεί πήγαινα και αγόραζα κτήματα, τα οποία μετά, αφού άνοιγε ο δρόμος, εγώ έβγαζα πάνω σε αυτό και έχτιζα και έβγαλα πάρα πολλά χρήματα, διότι αγόραζα χώρο σε ο οποίος ήταν υποβαθμισμένος και μετά περνώντας ο δρόμος ήταν τεράστια υπεραξία. Δεν μπόρεσαν να καταλάβουν ότι έπρεπε να παρακαλάνε για τους δρόμους. Ανοίξτε μου και μένα ένα δρόμο εδώ στο χωράφι μου για να μπορέσω να πουλήσω τα οικόπεδά μου, όχι ως χωράφι αλλά ως οικόπεδα. Αφού το λύσαμε λοιπόν το σχέδιο πόλης του νοτιού τμήματος, υπήρξε μία δέσμευση όπου την εισφορά σε γη που έκανε κάποιος ή την εισφορά σε χρήμα, αναλόγως και του πόσου όγκου περιουσίας είχε, εφόσον σου αναβαθμίζω την περιουσία σου. Και τι σημαίνει αυτό? Παράδειγμα, για να το κατανοήσουν όλοι, έχεις ένα χωράφι 4 στρέμματα. Ναι. Στην περιοχή αυτή που είναι από την Παναγία την Εκκλησία και κάτω. Θα το πουλούσες ως χωράφι, στην καλύτερη των περιπτώσεων, όχι 10.000 το στρέμμα. 15, 4, 15, 60. 60.000 τα 4 στρέμματα. Τα 4 στρέμματα. Μάλιστα. Στα 4 στρέμματα θα μπορούσες να χτίσεις 200 τετραγωνικά. Ναι. Έτσι λέει. Ναι. Δεν το λέω εγώ. Έτσι λέει το Γενικό Πολεοδομικό. Μάλιστα. Στα 4 στρέμματα θα βγάλεις γύρω στα 12 με 14 οικόπεδα. Περίπου. Ναι. Με 50.000 το καθένα, μεσοσταθμικά σου λέω. 600. Όχι. 5, ναι. 12, 60. Ναι, 60. Ωραία. Από τη μια μεριά θα έπαιρνες 60.000 και από την άλλη μεριά θα πάρεις 600.000. Μπράβο, αυτό. Σωστά. Σωστά. Το κέρδος σου είναι 540.000. Το κέρδος μου είναι 1000% πάνω, ναι. Είναι 540.000, μισό εκατομμύριο και πλέον. Αυτό το πράγμα αυτή τη στιγμή θα το βιώσουν αυτοί εκεί κάτω. Θα το ζήσουν αυτοί που μπαίνουν τώρα. Θα πουλάνε σε τέτοιους ρυθμούς και σε τέτοιο βαθμό τα οικόπεδά τους. Γιατί γίνονται πλέον οικόπεδα από κτήματα. Ναι. Πάμε λοιπόν τώρα και στο επόμενο. Εκεί πέρα μέσα θα πάρουν μεγαλύτερη αξία, διότι από αυτές τις αλλαγές και τις ανταλλαγές που έγιναν, 42 στρέμματα 42 στρέμματα είναι το πάρκο πόλης. Πρόσεξε όμως, 42 στρέμματα τι σημαίνει για να καταλάβει ο κόσμος? Καθαρά. Είναι... Περίμενε. 42 στρέμματα. Μέσα εκεί υπάρχουν μερικά ιδιοκτησιακά τώρα, είναι περίπου 28 στρέμματα τα δικά μας και πρέπει να αγοράσουμε 14 στρέμματα. Μάλιστα. Για να τα κάνουμε 42. Αυτά δεν μπορούν να μην αγοραστούν. Είναι απαλωτριωμένα. Μάλιστα. Και πρέπει να πληρωθούν στους ιδιώτες. Μάλιστα. Από πού θα πληρωθούν αυτά? Από το Πράσινο Ταμείο. Είναι χρήματα τα οποία θα δοθούν από το Πράσινο Ταμείο για να μπορέσουμε να πληρώσουμε αυτούς τους ανθρώπους και να ενσωματώσουμε και τα υπόλοιπα. Τι θα γίνει εκεί μέσα? Ένα μεγάλο θέατρο όπως είναι του Λυκαβητού. Ανοιχτό για περίπου 2.500 θεατές. Πολύ καλό. Αυτό το πράγμα με παιδικές χαρές, με χώρο περιπάτου, με άναυση κτίρια, με τουαλέτες, περιφραγμένο γύρω-γύρω, με ένα μεγάλο χώρο πάρκινγκ, πάρκο σκέιτ, με πάρκινγκ, όλο αυτό το πράγμα λοιπόν μας δίνει μία δυνατότητα. Να μπορούμε να πούμε κι εμείς ως πόλη ότι παιδιά δεν είναι μόνο τα Τρίκαλα, παιδιά δεν είναι μόνο η Καρδίτσα, παιδιά δεν είναι μόνο η Δράμα που έχουν μεγάλα πάρκα μέσα στον ιστό της πόλης τους. Έχουμε και εμείς, γιατί απλώνεται προς τα κάτω. Πολύ σημαντικό. Να γίνουν δρόμενα τα Χριστούγεννα, να πάει ο κόσμος, και έχουμε τη δυνατότητα γιατί δίπλα υπάρχει και ένας πολύ μεγάλος χώρος της Γαλλικής Αρχαιολογικής Σχολής, είναι το τέρμα της Δανάου. Μπράβο, ναι. Εκεί μπορούν να παρκάρουν χιλιάδες αυτοκίνητα, εκατοντάδες αυτοκίνητα. Και παρκάροντας αυτά τα εκατοντάδες αυτοκίνητα θα μπορούν να επισκέπτονται αυτό το χώρο. Μανούλες με τα παιδιά τους κλπ. Αυτό είναι το πάρκο πόλης. Μάλιστα. Ξέρετε, έγινε μεγάλος αγώνας. Γιάννη, τεράστιος αγώνας για να μπορέσουμε να κάνουμε 5 πράγματα σε αυτόν τον τόπο. Μας άφησαν πολλά προβλήματα οι προηγούμενοι. Παλέψαμε, αγωνιστήκαμε και αυτή τη στιγμή θεωρώ
ότι έχουμε βάλει πλάτη για να γίνουμε μία από τις πιο σύγχρονες πόλεις. Δεν μπορούν να μας γυρίσουν πίσω. Δεν γίνεται. Δεν θα το επιτρέψει ο κόσμος αυτό. Όλα αυτά που μου περιέγραψε όλη αυτή τη βόλτα μας είναι πράγματα που έχουν γίνει. Δηλαδή δεν είναι ότι δεν τα βλέπεις, ο αόματος δεν τα βλέπει. Σωστά. Και εγώ που στο παρελθόν, να σου το πω έτσι, έχω κοντραριστεί μαζί σου για κάποιους λόγους πολιτικούς, τα βλέπω. Τα βλέπω αυτά τα πράγματα, δεν γίνεται να μην τα δω. Γιατί όμως όλοι βρίζουν. Γιατί τα έχουν με τον Καμπόσο. Να σου πω γιατί. Έλεγε κάποτε Τι κάποιος. πάθη δημιουργείς. Θα σου πω. Έλεγε κάποτε κάποιος. Οι επιτυχίες οι δικές σου πολλές φορές αντικατοπτρίζονται ως αποτυχίες στα πρόσωπα των αλλωνών. Ναι. Αυτό ας το κατανοήσουνε μερικοί. Δηλαδή λέει, ρε παιδί μου, δεν μπορώ να ακούω ας πούμε ότι ο Καμπόσος είναι ο δήμαρχος των έργων, μου τη δίνει. Δεν μπορώ. Κάτσε ρε φιλάρακο, αφού είναι έτσι. Γιατί αφού αυτό του το λέει η κοινωνία, τα βλέπει τα έργα. Μέγας Αλέξανδρος, Κολυμβητήριο, 2 σχολεία, Ίναχος και Κουτσοπόδι, παντού παρεμβάσεις, η Μεγάλη Ανάπλαση, η Λαϊκή Αγορά. Όλα αυτά τα βλέπει ο κόσμος. Από τη στιγμή λοιπόν που τα βλέπει ο κόσμος όλα αυτά, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί να υπάρχουν αυτοί που προσπαθούν να του ρίξουν στάχτη στα μάτια. Ξέρεις, τους είπα, έρχεται η ώρα, πλησιάζει η ώρα. Την ώρα αυτή θα κριθούμε για αυτά που κάναμε και για αυτά που δεν κάναμε. Μάλιστα. Για αυτά που κάναμε εμείς και για αυτά που δεν έκαναν οι άλλοι στο παρελθόν. Καλά κάνουν στη δημοκρατία, έτσι είναι. Αλλά από εκεί και πέρα τα ψέματά τους έχουν ξεπεράσει κάθε όριο. Αλλά θα κριθούν. Αλλάξαμε τον τόπο μας, αλλάξαμε τα χωριά μας, πουθενά δεν έλειψε το νερό, πουθενά δεν μείνανε χωρίς να μαζέψουμε τα απορρίμματα, πουθενά δεν έμειναν χωρίς παρεμβάσεις. Παντού κάναμε παρεμβάσεις. Παντού, και όλος ο κόσμος αναγνωρίζει τις μεγάλες ασφαλτοστρώσεις, τις μεγάλες τσιμεντοστρώσεις που έχουν γίνει από την αγροτική και από την αστική οδοποιία. Αυτά τα πράγματα δεν αλλάζουν. Όχι. Δεν διαφοροποιούνται. Και γι' αυτό πιστεύω ότι, και βεβαίως από τις μετρήσεις τις οποίες έχω δει, από τις μετρήσεις εννοώ τις δημοσκοπήσεις. Δημοσκοπικές. Βέβαια, δημοσκοπικές μετρήσεις. Αυτό το οποίο έχω δει είναι ότι Θεού θέλοντος τελειώνουμε από την πρώτη Κυριακή και με ένα μεγάλο ποσοστό, εφόσον οι άλλες παρατάξεις όλες βρίσκονται κάτω από το 15% και επίσης μία δεν συμπληρώνει ούτε 2%. Μάλιστα. Φρονώ ότι αυτή όλη η προσπάθεια την οποία έχουμε κάνει θα αποδώσει στον κόσμο. Να τώρα περνάμε από ένα σημείο τώρα εδώ στην Αιγαίου Πελάγους, πρόσφατα, το οποίο ήταν εδώ πέρα, έκλεινε το δρόμο. Φτάσαμε λοιπόν στα δικαστήρια, κυνηγήσαμε τα δικαστήρια και απελευθερώσαμε και αυτό το κομμάτι που περισσότεροι άνθρωποι το χρησιμοποιούν για να περάσουν και να κατέβουν προς το κάτω μέρος. Και είναι της και πόλης. Κομβική οδός αυτή. Ναι, η Αιγαίου Πελάγους είναι κάθετη στην Καποδιστρίου. Μπράβο. Έτσι, για να καταλάβει ο κόσμος, και είναι ο δρόμος ο οποίος ενώνει την Καποδιστρίου με... είναι παράλληλος της Δαναού και της Αγίου Κωνσταντίνου. Και της Αγίου Κωνσταντίνου. Αυτός ο δρόμος λοιπόν, ο οποίος εκεί στην αρχή του είχε αυτό το πράγμα. Ένα οικοπεδάκι έτσι, ναι. Ήτανε παλιά νηπιαγωγείο αυτό. Και ήταν η αυλή. Ήταν η αυλή. Μπράβο, ναι. Όταν άνοιξε ο δρόμος εκεί, στεναρής αντιστάσεως οι ιδιοκτήτες, φτάσαμε μέχρι τον Άριο Πάγο. Και πήραμε τις αποφάσεις, γιατί εντάξει, δεν λειτουργούμε έτσι τελικά, λειτουργούμε βάσει των νόμων και για το συμφέρον των δημοτών μας. Και είναι και άλλα κομμάτια να ανοίξουν στην πόλη. Τώρα που ανοίγουν οι καταστάσεις και τα χρήματα, πιστεύω ότι δεν θα έχουν αυτές τις περικοπές τις τεράστιες του 85 και 90% από το παρελθόν, και νομίζω ότι θα κάνουμε ακόμα μεγαλύτερες διανοίξεις, γιατί σε μερικές περιπτώσεις θα χρειάζεται, Γιάννη, να πληρώσουμε για να ανοίξουμε κομμάτια, και αυτό να το κάνουμε καλύτερο για τη ζωή των δημοτών μας και των επισκεπτών σε αυτή την πόλη. Φρονώ ότι όλα τα πράγματα σε αυτή την πενταετία θα μπουν σε λογαριασμό. Και κάτι άλλο, θυμάσαι τις παραλίες του τόπου μας πριν αναλάβουμε, πώς ήτανε, πριν αναλάβουμε εμείς? Θα σου έλεγα ποιες παραλίες. Θα μου πεις ποιες παραλίες, αφού δεν υπήρχαν καν. Δεν υπήρχαν. Συμφωνώ. Λοιπόν, και πήγαμε λοιπόν και τις φτιάξαμε, τις αναβαθμίσαμε, προχωρήσαμε
Συγγνώμη, κάναμε αυτά που έπρεπε να κάνουμε, τα αυτονόητα δηλαδή, να βάλεις ναυαγοσώστες, να βάλεις ειδικές ράμπες για αμαία, να κάνουν μπάνιο και αυτοί οι άνθρωποι. Μπράβο. Δεν μπορούσαν να κάνουν μπάνιο, έτσι. Να πάμε να προχωρήσουμε ακόμα περισσότερο, να βάλουμε αλλαξιέρες, να βάλουμε σκίαστρα, να βάλουμε ντουσιέρες, δηλαδή πράγματα, ναι μεν αυτονόητα, αλλά που δεν γίνονταν. Και έχεις από την άλλη μεριά, εντάξει ρε παιδί μου, αλλά ας βρίσουμε λίγο και τον Καμπόσο, δεν βαριέσαι. Αν το πούμε, να το βρίσουμε, εντάξει, αφού έκανε, να το βρίσουμε λιγάκι. Πώς έλεγε κάποτε, λέει, γιατί λέει, μιλάτε άσχημα λέει για το δίκαιο Αριστίδη. Βαρέθηκα ρε παιδί μου λέει να τον ακούω ότι είναι δίκαιος. Ότι είναι δίκαιος. Ότι είναι δίκαιος. Φαντάσου, ψυχολογία. Λίγα δευτερόλεπτα πριν σε αφήσω και σε ευχαριστώ και πάλι για τον χρόνο σου. Εγώ σε ευχαριστώ. Ακυρώθηκε η ομιλία σου για πολύ ευνοήτους και σωστούς λόγους μας την είχαν Τετάρτη. πει ότι θα γίνει ο κατακλυσμός του Εντάξει, με αυτά που είδαμε την Τρίτη όμως. Με αυτά που είδαμε την Τρίτη. Ναι. Ευτυχώς που εμείς τώρα στέλνω πραγματικά τη συμπαράστασή μου και στο Βόλο και στην πληγήσα Καρδίτσα και Τρίκαλα. Αλλά επειδή όμως αυτή τη στιγμή εμείς ευτυχώς γλιτώσαμε την όλη ιστορία, δηλώνω και λέω ότι στείλαμε βοήθεια εμείς, η παράταξή μας, η αλλαγή πορείας έστειλε βοήθεια στην Καρδίτσα, το έχει ξανακάνει πάλι στις προηγούμενες πλημμύρες που είχαν πάλι, το είχαμε στείλει στις φωτιές βοήθεια σε τρόφιμα για τα ζώα στην Αρκαδία και κάτω στην Λακωνία, είχαμε στείλει βοήθεια και στον Εύρο, παντού ήμασταν ο Δήμος μας μπροστά. Αναβλήθηκε λοιπόν από την προηγούμενη κεντρική σου ομιλία, η οποία δεν είναι κεντρική ομιλία, είναι η ομιλία και η παρουσίαση των υποψηφίων. Αυτό θα γίνει λοιπόν τη Δευτέρα στις 2 Οκτωβρίου στη Δαλαμανάρα στο Ρουαγιάλ, στο Πανταζή Ρουαγιάλ. Εκεί λοιπόν στις 6.30 ώρα θα περιμένω όλους εσάς να έρθετε να ακούσετε κάποια πράγματα, να δείτε τους υποψήφιους μας, οι οποίοι θα αγωνιστούν την επόμενη πενταετία για τον τόπο μας, όπως έκαναν και αυτοί που εξελέγησαν τα προηγούμενα χρόνια. Και επίσης θέλω να σας καλέσω πάλι και στις 8 η ώρα την Παρασκευή που μας έρχεται, που είναι η κεντρική μου ομιλία στην πλατεία Αγίου Πέτρου, ήθιστε να γίνεται, του Δημάρχου η ομιλία, στην πλατεία την κεντρική, την τελευταία μέρα που είναι οι ομιλίες. Την Παρασκευή λοιπόν, 2 μέρες πριν τις εκλογές, θα είμαστε εκεί. Στην πλατεία, στο εκλογικό σου? Όχι, θα είναι από την απέναντι πλευρά. Από την απέναντι. Με πλάτη στο Δημαρχείο το παλιό. Μάλιστα. Εκεί θα είναι. Πολύ αλλά ωραία. Εγώ αυτό που θέλω να πω, Γιάννη, και σε ευχαριστώ θερμά, ευχαριστώ και όλους αυτούς που έκατσαν και μας παρακολούθησαν. Θέλω να πω ένα πράγμα. Οι εκλογές της 8 Οκτωβρίου είναι εκλογές ευθύνης. Αυτό το λέω γιατί το Άργος πέρασε από πολύ δύσκολο. Μιλάω όταν λέω Άργος, είναι η πρωτεύουσα του Μεγάλου Δήμου. Αυτό. Πέρασε από συμπληγάδες πέτρες τα προηγούμενα χρόνια, πρώτο 10. Δεν είχαμε τίποτα, τώρα έχουμε πολλά. Μας λείπουν κι άλλα και πρέπει να τα συμπληρώσουμε. Ο κόσμος θα πρέπει στις 8 του μηνός να το δει διαφορετικά. Να θεωρήσει ότι ο καθένας είναι υποψήφιος στην παράταξη του Καμπόσου και να το πάρει με τόση ευλάβεια το ψηφοδέλτιο. Συγγνώμη που το λέω έτσι, υπεραγαπώ αυτόν τον τόπο, το ξέρετε ότι τον υπεραγαπώ, δεν θέλω να πέσει σε χέρια ανικάνων, διότι του βλέπω τι θα γίνει, έτσι, ή αν θέλετε κουτοπώνηρων ανθρώπων. Δεν είναι κατηγορίες, ακούστε με, τους έζησα από θέσεις που είχαν και ξέρω πολύ καλά τι θα μας βρει. Λοιπόν, κούφια η ώρα που τα ακούει, αλλά δεν φαίνεται να γίνεται. Γι' αυτό τους καλώ λοιπόν και τη Δευτέρα στο Πανταζή Ρουαγιάλ και την Παρασκευή να δώσουμε ένα φροντερό παρόν, να πείσουμε και εκείνους τους λίγους που είναι ακόμα αναποφάσιστοι, αν είναι δυνατόν, αναποφάσιστος. Τι θα πει αναποφάσιστος? Υπάρχει αναποφάσιστος άνθρωπος όταν έχει δει τόσα έργα, όταν έχει δει τόσα πράγματα? Τι αναποφάσιστος? Οι άλλοι κάνουν τα βίτσια τους, ρε Γιάννη. Δηλαδή τώρα το βίτσιο το δικό του κάθε ενός θα το πληρώσει ο κόσμος. Για όνομα του Θεού, θα χαθούν αυτά που έχουμε πετύχει. Ο κόσμος βλέπει, ξέρει. Έτσι. Πιστεύουμε στον κόσμο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να μην ταλαιπωρήσουμε άλλο τον κόσμο. Όχι, δεν το ταλαιπωρούμε. Νομίζω ευχάριστο ήταν. Θα τους φωνάξουμε λοιπόν τη Δευτέρα να έρθουν εκεί, να χαρούν και να αισθανθούν όμορφα, γιατί θα κάθονται, θα είναι σε καρέκλες, άνετα, σε κλιματιζόμενο χώρο στην Πανταζή Ρουαγιάλ, στη Δαλαμανάρα, 6.30 ώρα.
με τη μουσική τους κλπ. Θα ακούσουν αυτά που πρέπει να ακούσουν, θα δουν στις μεγάλες οθόνες αυτά που είναι να γίνουν, γιατί αυτό είναι το βασικότερο. Τα άλλα τα έχουν δει. Τα βλέπουν. Και την Παρασκευή λοιπόν στην πλατεία για να φωνάξουμε δυνατά ότι είμαστε εδώ και ότι συνεχίζουμε για αυτό τον πανέμορφο τόπο που τον έχουμε όλοι μας μέσα στην καρδιά μας και θέλουμε να τον βλέπουμε να πηγαίνει μπροστά. Δήμαρχε, σε ευχαριστώ πολύ και εγώ για την τιμή που μου Να σε έκανες. καλά, Καλή τύχη, καλή επιτυχία και να είσαι δυνατός. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι δυνατός.